Αντίστροφα, μετρά ο χρόνος για τις πανελλαδικές του 2020, με την εξέταση για τους υποψήφιους των γενικών λυκείων να ξεκινά στις 15 Ιουνίου και για εκείνους των ΕΠΑΛ στις 16 του μήνα. Η ψυχολογία των μαθητών φέτος όμως μπαίνει ακόμη πιο έντονα στο προσκήνιο, αφού η πανδημία του κορονοϊού έκανε τους υποψήφιους να αγωνιούν για το πότε θα δώσουν εξετάσεις και κάτω από ποιες προϋποθέσεις. Τα παιδιά αγχώθηκαν πάρα πολύ. Μέσα από τις ήξεις, αφήξεις, αν θα γίνουν, οι πανελλαδικές, είχαμε πρόσθετο άγχος, το οποίο εμείς το βιώσαμε στην επιστροφή πια των παιδιών στις τάξεις, μετά που έληξε η καραντίνα, όπου τα παιδιά περισσότερο ήθελαν ψυχολογική υποστήριξη παρά υποστήριξη γνωστική. Διαφορετικές είναι οι συνθήκες με τις οποίες θα πραγματοποιηθούν φέτος οι πανελλήνιες εξετάσεις λόγω κορονοϊού, αφού πρέπει να τηρούνται ευλαβικά οι αποστάσεις και να αποφεύγεται ο συνωστισμός των υποψηφίων. Οι υποψήφοι που θα δώσουν εξετάσεις φέτος στην Κρήτη είναι συνολικά 6.179, για τα γενικά λύκεια είναι 4.882 και για τα επαγγελματικά λύκεια 1.297. Σε επίπεδο Κρήτης, τα εξεταστικά κέντρα δεν αυξήθηκαν συγκριτικά με πέρυσι, ωστόσο περισσότερες αναμένεται να είναι οι τάξεις σε πολλά σχολεία, προκειμένου να διατηρηθούν οι προβλεπόμενες αποστάσεις. Για τα γενικά λύκεια, τα εξεταστικά κέντρα στο Ηράκλειο είναι 30, στα Χανιά 15, στο Ρέθυμνο 11 και στο Λασίθι 7. Για τα επαγγελματικά λύκεια, στο Ηράκλειο τα εξεταστικά κέντρα είναι 4, στα Χανιά 3, στο Λασίθι επίσης 3 και στο Ρέθυμνο 1. Αλλαγές ωστόσο υπάρχουν στην εξεταζόμενη ύλη. Φέτος οι αλλαγές δεν θα είναι ιδιαίτερες, είναι πολύ λιγότερα τα πράγματα, είναι περίπου όπως ακριβώς και πέρυσι, πέρα από την μεγάλη περικοπή της ύλης της τάξης του 30%. Ήταν πρωτόγνωρες συνθήκες, τα παιδιά σταμάτησαν την εκπαιδευτική διαδικασία, το σχολείο, τη διαζώση εκπαίδευση το Μάρτιο. Για πρώτη φορά στα χρονικά μάθαμε τηλεκπαίδευση με όλα τα προβλήματα τα αρχικά και στην πορεία και στη συνέχεια. Μια τηλεκπαίδευση που σε καμία περίπτωση, όπως καταλαβαίνετε, δεν μπορεί να αντικαταστήσει τη ζώσα εκπαίδευση. Όπως κάθε χρόνο, έτσι και φέτος που ο κορονοϊός προκάλεσε μεγάλη αναστάτωση, πολλοί υποψήφοι έχουν ακινητοποιηθεί από το άγχος. Γι' αυτό οι καθηγητές τους προτρέπουν να είναι προσεκτικοί με τη διατροφή τους και να βρίσκουν λίγο ελεύθερο χρόνο, προκειμένου να φτάσουν στο εξεταστικό τους κέντρο με καθαρό μυαλό και να δώσουν τον καλύτερό τους σε αυτό. Δεν χρειάζεται καθόλου διάβασμα πια εντατικό μέχρι το βράδυ ξενύχτη. Τα παιδιά θα πρέπει 6-7 η ώρα το απόγευμα να σταματούν το διαβασμά τους, να κάνουν ένα περίπατο με τους φίλους τους για να μπορούν να είναι το μυαλό τους καθαρό και να αντιμετωπίσουν από μόνα τους τις εξετάσεις χωρίς στρες και άγχος. Έπειτα από διαμαρτυρία της Ομοσπονδίας Ενώσεων Συλλόγων Γονέων Περιφέρειας Κρήτης, το θέμα των ειδικών μαθημάτων φτάνει στη Βουλή. Αυτό που ζητούν γονείς και μαθητές είναι η εξέταση αυτών των μαθημάτων να γίνει σε τοπικό επίπεδο, ώστε να μην χρειάζεται λόγω και των συνθήκων οι υποψήφοι να ταξιδέψουν στην Αθήνα.